συγκαμονίσει το βάρος. Οι ζωντανοί πεθήκανε τον τόπο δεν γενέθαν και φορτώθαν τα στενά, τα νεκρικά κασέλας και φόρεσαν τα σάβανα της κοινωνίας. Πολεμένα τραγούδια, μα και τραγούδια της χαράς, η πρώτη σουπούνα της Τσόφας, η φωτά της Θείας Χαρίκλης. Ένας σπασμένος εκείνο το απόγευμα του Σεπτέμβρη στην Τραπεζούτα, λίγο πριν ο Θεοφύλακτος πήγε τη Βιέννη. Του Θείου Αλέξανδρου, το πορσελάνικο σερβίτσιο της μαμάς, μια φούχτα σπόρη από τα δέντρα μας και εκείνο το γλυκό μαμούρισμα που μας έλεγαν παιδιά. Θύμησες μια ζωής πολλά καιρής. Μεσαίας, Βαζελώνας, Ηρακλής, Θεοφύλακτος, Αμισός, Ιάσκος, Καπετανίδης, Κολκίδα, Δαφνούτα, Μηθριδάτης, Περιστερεώτας, Ξενοφόνου, Αγία Σοφία, Κρόνη, Κωνσταντινίδης, Λύρη, Στράτο, Διογέννης, Ιάκρια, Διανύης, Σοφίωρα, Καράς, Κοντζάρας, Μαριάννης, Κοντινός, Τραπεζούτα, Άγιος Γρηγόριος Χρήσης, Χρύσαντος, Σμελά, Χρύσος, Ενίδης, Καρμόν, Καπαγιανίδης, Ευθύδης, Αλφίλιππος, Δίκης, Πηλίσιος, Βέρινα, Εύξηνος Πόρτος. Της πατρίδας και ξάμπουλή μας στην αρχή χτίζω με το γεφύρι σαν μαύρα τα χαλάσματα, άφα και μαρουσάκια.